1. Μουροειδή. Πώς να μην μουχλιάζουν γρήγορα. Τα μουροειδή χαλάνε πολύ γρήγορα, ειδικά αν τα πλύνουμε και τα αφήσουμε υγρά. Γι' αυτό φύλαξε τα άπλυτα στο ψυγείο, μέσα σε ένα ρηχό δοχείο, στρωμένο με χαρτί κουζίνας, για να απορροφά την υγρασία. Όταν θέλεις να τα καταναλώσεις, πλύνε μόνο την ποσότητα που θα φας εκείνη τη στιγμή. Έτσι, καθυστερείς τη μούχλα και τα απολαμβάνεις για περισσότερες ημέρες. 2. Μαρούλι. Πώς να μείνει τραγανό. Το μαρούλι μαλακώνει γρήγορα όταν παγιδεύεται η υγρασία στα φύλλα του. Ξέπλυνε το, στέγνωσέ το πολύ καλά και φύλαξε το στο ψυγείο τυλιγμένο χαλαρά σε χαρτί κουζίνας, μέσα σε δοχείο ή σακούλα τροφίμων. Το χαρτί απορροφά την περίσσια υγρασία και τα φύλλα μένουν τραγανά για περισσότερες ημέρες. 3. Αβοκάντο. Πώς να μην μαυρίζει. Αν κόψεις ένα αβοκάντο και δεν το χρησιμοποιήσεις όλο, στύψε λίγο λεμόνι στην κομμένη επιφάνεια και φύλαξε το σε δοχείο που κλείνει καλά στο ψυγείο. Το λεμόνι επιβραδύνει την οξύδωση και το αβοκάντο δεν μαυρίζει τόσο γρήγορα. Αν είναι άγουρο, άφησε το εκτός ψυγείου, κοντά σε μήλα ή μπανάνες για να ωριμάσει πιο γρήγορα. 4. Λεμόνια. Πώς να μην στεγνώνουν όταν τα κόβεις. Αν χρειάζεσαι μόνο λίγες σταγόνες λεμόνι, μην το κόβεις στη μέση. Τρύπησε ολόκληρο το λεμόνι με ένα πιρούνι ή μια οδοντογλυφίδα και πίεσε ελαφρά για να βγει ο χυμός που χρειάζεσαι. Έτσι το λεμόνι δεν στεγνώνει και διατηρείται φρέσκο για πολύ περισσότερο. 5. Κρεμμύδια. Το κόλπο με τον αερισμό. Για να διατηρηθούν τα κρεμμύδια φρέσκα για πολύ καιρό, χρειάζονται αέρα και ξηρό περιβάλλον. Τοποθέτησε τα σε υλικό που επιτρέπει στον αέρα να κυκλοφορεί και φρόντισε να μην ακουμπάνε πολύ μεταξύ τους. Έτσι δεν κρατούν υγρασία, δεν σαπίζουν εύκολα και δεν μαλακώνουν. 6. Πατάτες. Το κόλπο με τα μήλα. Οι πατάτες βγάζουν γρήγορα φύτρες, ειδικά αν τις αφήσουμε πολλές μέρες. Για να καθυστερήσεις την πλάστηση, αποθήκευσέ τες μαζί με 1-2 μήλα σε δροσερό και σκοτεινό σημείο. Τα μήλα απελευθερώνουν φυσικά αέρια που επιβραδύνουν τις φύτρες και βοηθούν τις πατάτες να μείνουν σφιχτές για εβδομάδες. 7. Μήλα. Το κόλπο με το αλατόνερο. Όταν κόβουμε τα μήλα, η επιφάνειά τους σκουραίνει γρήγορα λόγω της οξύδωσης. Για να το καθυστερήσεις, βάλε τις κομμένες φέτες σε ένα μπολ με κρύο νερό και ελάχιστο αλάτι. Μισό κουταλάκι του γλυκού σε 1 λίτρο νερό είναι αρκετό για να μην χαλάσει η γεύση. Άφησέ τα για περίπου 5 λεπτά, στέγνωσέ τα καλά και αποθήκευσέ τα στο ψυγείο σε γυάλινο δοχείο ή σε πλαστική σακούλα τροφίμων. 8. Σέλερι. Το κόλπο με το αλουμινόχαρτο. Το σέλερι χάνει γρήγορα την τραγανότητά του όταν το αποθηκεύουμε σε κλειστά πλαστικά σακουλάκια. Τύλιξε το χαλαρά σε αλουμινόχαρτο ώστε να μπορεί να διαφεύγει το εθιλένιο αλλά να κρατιέται η απαραίτητη υγρασία. Έτσι παραμένει φρέσκο και τραγανό για εβδομάδες στο ψυγείο. 9. Μπανάνες. Το κόλπο με τον διαχωρισμό. Θες οι μπανάνες σου να κρατάνε περισσότερο? Μην τις αφήνεις όλες μαζί σε τσαμπί. Χώρισέ τες και βάλε τες μακριά η μία από την άλλη. Οι μπανάνες απελευθερώνουν ένα φυσικό αέριο που επιταχύνει την ωρίμανση και των ίδιων και των άλλων φρούτων. Αν τις κρατήσεις χωριστά, διατηρούνται πολύ περισσότερο. 10. Τομάτες. Ποτέ στο ψυγείο. Οι τομάτες δεν αγαπούν το κρύο. Στο ψυγείο χάνουν άρωμα, γεύση και η σάρκα τους γίνεται αλευρώδης. Κράτησέ τες εκτός ψυγείου σε σκιερό σημείο και αν έχουν κοπεί από το κοτσάνι, τοποθέτησέ τις με το κοτσάνι προς τα κάτω, ώστε να μην χάνουν υγρασία και να μένουν ζουμερές. 11. Σπαράγγια. Το κόλπο με το ποτήρι νερό. Τα σπαράγγια ξεραίνονται γρήγορα από τη μεριά που έχουν κοπεί. Για να τα διατηρήσεις φρέσκα, βάλε τα όρθια σε ένα ποτήρι ή μπολ με λίγο νερό, έτσι ώστε οι κομμένες άκρες να είναι βυθισμένες. Κάλυψε απαλά τις κορυφές με μια πλαστική σακούλα τροφίμων και βάλε το ποτήρι στο ψυγείο. Έτσι κρατούν την υγρασία τους και μένουν φρέσκα και ζουμερά για πολλές ημέρες. Στο κανάλι μας θα βρείτε και άλλα βίντεο για τη διατήρηση και τη συντήρηση τροφίμων, καθώς επίσης και για διάφορα που αναφέρθηκαν σε αυτό το βίντεο. Πάρτε μια γεύση στη συνέχεια και μην ξεχνάτε πως οι σύνδεσμοι βρίσκονται κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή.